Το ήξερες ότι μπορείς από ένα Logitech ποντίκι που είναι συνδεδεμένο σε ένα Windows PC να αντιγράψεις αρχεία από το Mac στα Windows μέσω του ποντικού σου? Αυτό είναι ένα από τα πολλά πράγματα που κάνουν τα ποντίκια MX Master, που έχουν και πολλαπλή σύνδεση Bluetooth για πολλές συσκευές ταυτόχρονα. Anyway, όμως έχω και δεύτερο ποντίκι σήμερα που είναι το Anywhere 3S. Είναι από την ίδια σειρά για δύο διαφορετικές χρήσεις. Το Anywhere είναι για να το παίρνεις παντού, όπως λέει και το όνομά του, και είναι το πιο μικρό, μόλις τα 90 γραμμάρια, για να το παίρνεις στην τσάντα σου όπου θέλεις. Μπαίνει μέχρι και σε ένα κάργο παντελόνι. Και το 3S είναι 140 γραμμάρια, πιο βαρύ, αλλά είναι εργονομικό, με έξτρα κουμπιά όπως και μια έξτρα ροδέλα στο πλαϊνό σημείο. Οι σειρές 3S έχουν το ιδιαίτερο και στα δύο αυτά ποντίκια ότι είναι αθόρυβες στο κλικ. Εννοείται, η Logitech έχει βάλει Black Friday προσφορές. Πάτα στο link στην περιγραφή για να το τσεκάρεις. Για γραφείο, χωρίς να το παίρνεις μαζί σου, προτείνω το 3S. Είναι το πιο εργονομικό ποντίκι ever. Και αν θες να έχεις εσύ ρυθμίσεις και τέτοια προτερήματα, αλλά θες να το έχεις και μαζί σου, το Anywhere είναι για σένα. Θα το αγοράζω μέχρι και το MX Master 100S.